Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Η χάρις του Αγίου Θεού μας, αδελφοί μου, και τις πρεσβείες της Κυρίας Θεοτόκου, η φροντίδα και η αγάπη του Πατριάρχου μας, Κυρίου Βαρθολομαίου, μας έδωσε τη δυνατότητα να χαιρόμαστε την παρουσία μας μέσα στην Αγία του Χριστού Μεγάλη Εκκλησία και στην τοπική μας Μητρόπολη, τη Μητρόπολη Κόου και Νησίρου. Μας έδωσε αυτή την ιδιαίτερη ευλογία ο Θεός να μπορέσουμε να διακονήσουμε την Εκκλησία Του, να μπορέσουμε να προσφέρουμε κι εμείς στο οικοδόμημα της παρουσίας και συνέχειας του κτιστού κόσμου την ελπίδα για τη σωτηρία των ψυχών των ανθρώπων. Και έτσι βρισκόμαστε μπροστά στο Άγιο Θυσιαστήριο του Κυρίου μας, στον τάφο του Χριστού μας, και ετοιμαζόμαστε να συνεχίσουμε την αλυσίδα της διακονίας που γίνεται δια της χειροτονίας των επισκόπων, των πρεσβυτέρων και των διακόνων μέχρι τη συντέλεια του κόσμου, αφού έτσι ευλόγησε ο Άγιος Θεός μας. Και βρισκόμαστε σε αυτή την όμορφη ενορία της Ευαγγελιστρίας του Μαστιχαρίου για να συνεχίσουμε την παράδοση και να χειροτονήσουμε τον καινούργιο ιερέα της ενορίας, μια και ο πατήρ Χαράλαμπος συνταξιούχος πια δεν μπορεί να διακονήσει όπως θέλει την Εκκλησία του Χριστού, αλλά είναι παρόν, όπως είναι παρόν και σήμερα στο Ιερό Βήμα και προσεύχεται. Όπως είναι παρόν και ο πατήρ Γεώργιος